Ας συνεχίσουμε με την εισαγωγή μας για την οικονομετρία. Θέλουμε να δούμε τις κατανομές ζ, χ τετράγωνο, τ και φ. Και οι τέσσερις αυτές κατανομές προέρχονται από την κανονική κατανομή. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι έχουμε ένα τυχαίο δείγμα χ1 έως χ0 από κανονική κατανομή μ, σ τετράγωνο. Πάμε να δούμε πώς δημιουργούνται κάθε μία από αυτές. Για τη ζ, έστω ότι από αυτές έχω μία παρατήρηση χ από την κανονική μ, σ τετράγωνο. Όταν τη μετασχηματίσω, χ μείον μ δια σ, αφαιρώντας τη μέση τιμή και διαιρώντας με την τυπική απόκλιση, έχω φτιάξει μια ζ, η οποία ακολουθεί κανονική 0,1. Η κανονική 0,1 λέγεται τυπική κανονική ή αλλιώς τυποποιημένη. Η δε διαδικασία του να πάω από τη χ στη ζ ονομάζεται τυποποίηση. Πάμε στη χ τετράγωνο. Η χ τετράγωνο έχει προκύψει και αυτή από την κανονική μ, σ τετράγωνο, αλλά πριν έχει περάσει από το στάδιο της ζ. Δηλαδή, η χ παρατήρηση έγινε ζ και στην πορεία έγινε χ τετράγωνο. Κάθε μία ζ, όταν υψώνεται στο τετράγωνο, ακολουθεί χ τετράγωνο με έναν βαθμό ελευθερίας. Έστω τώρα ότι κάθε μία από τις χ, χ1, χ2, έγινε ζ. Έτσι, η χ1 έγινε ζ1, η χ2 ζ2 και η χ0 ζ0. Τότε το άθροισμα ζ1 τετράγωνο συν ζ2 τετράγωνο συν ζ0 τετράγωνο είναι μια νέα τυχαία μεταβλητή που ακολουθεί χ τετράγωνο με νη βαθμούς ελευθερίας. Οι βαθμοί ελευθερίας εξαρτώνται από το πόσες ζ τετράγωνο έχω προσθέσει. Η ταφ. Για να φτιάξω την ταφ χρειάζομαι μία ζ και μία χ τετράγωνο κατανομή. Έστω λοιπόν ότι έχω τη ζ, η οποία είναι κανονική 0,1, και μία χ τετράγωνο με κάπα βαθμούς ελευθερίας. Τότε το κλάσμα που στον αριθμητή έχει τη ζ και στον παρονομαστή έχει ρίζα, χ τετράγωνο κάπα διά τους βαθμούς ελευθερίας, ακολουθεί ταφ με κάπα βαθμούς ελευθερίας. Άρα οι βαθμοί ελευθερίας της ταφ προέρχονται από τους βαθμούς ελευθερίας της χ τετράγωνου. Η εφ. Η εφ για να σχηματιστεί χρειάζεται δύο κατανομές χ τετράγωνου. Έστω ότι έχω μία με κάπα βαθμούς και άλλη μία με νη βαθμούς. Τότε το κλάσμα που στον αριθμητή έχει χ τετράγωνο κάπα διά τους βαθμούς ελευθερίας της και χ τετράγωνο νη διά τους βαθμούς ελευθερίας της στον παρονομαστή, ακολουθεί εφ με κάπα κόμμα νη. Το κάπα προέρχεται από τον αριθμητή, το νη προέρχεται από τον παρονομαστή. Έστω τώρα ότι έχω ένα τυχαίο δείγμα χ1 χ και πάλι από κανονική κατανομή, τότε για το χ μέσο και για το s τετράγωνο ξέρω τα εξής. Για το χ μέσο ξέρω ότι ακολουθεί επίσης κανονική κατανομή με μέση τιμή μ, την έχουμε υπολογίσει στο προηγούμενο βίντεο, και διακύμανση σ τετράγωνο δια νη. Είναι κάτι που μπορώ να το χρησιμοποιώ απευθείας. Για τον S τετράγωνο, τη διασπορά του δείγματος, ξέρω ότι μόνη της δεν αποτελεί τυχαία μεταβλητή. Για να γίνει τυχαία μεταβλητή, τη συμπληρώνω. Νη πλην 1 επί S τετράγωνο δια σ τετράγωνο. Τώρα είναι μια τυχαία μεταβλητή ψ, η οποία ακολουθεί κατανομή χ τετράγωνο με νη πλην 1 βαθμούς ελευθερίας. Η μέση τιμή του ψ είναι ίση με νη πλην 1 και η διακύμανση του ψ είναι ίση με 2 φορές τους βαθμούς ελευθερίας. Αυτή η ιδιότητα για τη μέση τιμή και τη διακύμανση ισχύει για κάθε κατανομή χ τετράγωνο. Πάμε να δούμε διάστημα εμπιστοσύνης για το μ. Για το μ. Το διάστημα εμπιστοσύνης έχει κάτω όριο χ μέσο πλην ταφ νη μείον 1,α δεύτερα επί s προς ριζανή. Το πάνω όριο είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά εδώ υπάρχει συν. Άρα χ μέσος συν ταφ νη πλην 1,α δεύτερα επί s δια ριζανή. Όλες αυτές οι ποσότητες θεωρούνται γνωστοί αριθμοί. Ο χ μέσος είναι ο μέσος όρος του δείγματος. Το S είναι η τυπική απόκλιση του δείγματος. Το νη είναι το μέγεθος του δείγματος.
Η ποσότητα ταφ είναι ποσοστιαίο σημείο το οποίο βρίσκω έτοιμο από τους πίνακες της ταφ. Αντικαθιστώντας λοιπόν όλες αυτές τις γνωστές ποσότητες, στο τέλος θα έχω ένα διάστημα εμπιστοσύνης που θα έχει τη μορφή, για παράδειγμα, μείον 1,7 μικρότερο ίσο του μ μικρότερο ίσο του 2,3. Αριθμός για το κάτω όριο, αριθμός για το πάνω όριο. Όσον αφορά το διάστημα εμπιστοσύνης του μ, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Οι δύο αριθμοί μπορεί να είναι οτιδήποτε, καθώς το μ ανήκει στο r. Πάμε να δούμε έλεγχο υποθέσεων τώρα για το μ και για το σίγμα τετράγωνο. Για το μ πρώτα. Στον έλεγχο υποθέσεων έχω τα εξής. Έχω μία υπόθεση η0, η οποία ονομάζεται αρχική ή μηδενική και η οποία πάντα θα έχει αυτή τη μορφή. Μ ίσο με μ0. Το μ0 είναι ένας αριθμός ο οποίος θα μου δίνεται. Και την η1 υπόθεση, η οποία είναι εναλλακτική. Η η1 θα έχει μία από τις τρεις μορφές, την α που ονομάζεται αμφίπλευρος έλεγχος, τη β ή τη γ που είναι η μονόπλευρη έλεγχη. Η στατιστική μου συνάρτηση. Η στατιστική συνάρτηση πάντα εξαρτάται από τις συνθήκες στις οποίες μελετάω το πρόβλημα. Έτσι, για παράδειγμα, αν το σίγμα τετράγωνο είναι άγνωστο και αν είμαι σε έναν κανονικό πληθυσμό, οι δύο βασικές μου προϋποθέσεις, η στατιστική συνάρτηση που χρησιμοποιώ είναι η ταφ, που δίνεται από τον τύπο χ μέσος μείον μ0 προς s διαρρίζα νη. Αυτή ακολουθεί ταφ με νη πλην 1 βαθμός ελευθερίας. Η κρίσιμη περιοχή. Η κρίσιμη περιοχή ή αλλιώς περιοχή απόρριψης της η0 θα μου δώσει απάντηση για το αν ισχύει τελικά η η0 ή η η1. Η κρίσιμη περιοχή εξαρτάται πάντα από τη μορφή της η1. Έτσι, αν η η1 είναι της μορφής α, τότε συγκρίνω την ταφ κατά απόλυτη τιμή με την ταφ νημίον 1, α δεύτερα. Αν ισχύει αυτή η ανισότητα, τότε η η0 απορρίπτεται. Για τη β περίπτωση, αν η ταφ είναι μεγαλύτερη από το ταφ νη πλην 1,α, τότε η η0 και πάλι απορρίπτεται, ενώ για τη γ συγκρίνω την ταφ με την ποσότητα μείον ταφ νη πλην 1,α. Και πάλι, αν ισχύει η ανισότητα, η η0 απορρίπτεται. Για το σίγμα τετράγωνο, οι υποθέσεις μου και πάλι είναι αρχική η0 και εναλλακτική η1. Η αρχική είναι μόνο με το ίσο, η εναλλακτική θα έχει μία από τις τρεις μορφές, α, β ή γ. Το σίγμα 0 και πάλι είναι ένας αριθμός. Η στατιστική μου συνάρτηση είναι η χ τετράγωνο, νη πλην 1 επί s τετράγωνο προς σίγμα 0 τετράγωνο. Ακολουθεί χ τετράγωνο με νη πλην 1 βαθμός ελευθερίας. Η κρίσιμη περιοχή και πάλι εξαρτάται από τη μορφή της η1. Έτσι, αν είμαι στην α μορφή, έχω τις εξής ανισότητες. Χ τετράγωνο μικρότερο από το χ τετράγωνο νη πλην 1,1 πλην α δεύτερα ή χ τετράγωνο μεγαλύτερο από το χ τετράγωνο νη πλην 1,α δεύτερα. Όταν ισχύει μία από τις δύο ανισότητες, η η0 απορρίπτεται. Στη β περίπτωση, αν η χ τετράγωνο είναι μεγαλύτερη από χ τετράγωνο νη πλην 1,α, τότε η η0 απορρίπτεται. Και στη γ περίπτωση, αν η χ τετράγωνο είναι μικρότερη από χ τετράγωνο νη πλην 1,1 πλην α, τότε η η0 απορρίπτεται. Αυτή είναι η δομή την οποία θα έχει ένας έλεγχος υποθέσεων. Όμως, στην πραγματικότητα, πώς λύνω μια άσκηση στον έλεγχο υποθέσεων, ποια είναι τα βήματα που κάνω, ας τα δούμε λίγο με βήματα. Πρώτο βήμα, ξαναγράφω τις υποθέσεις μου. Την η0 και την η1.
Σε κάποια προβλήματα η ητα 0 και η ητα 1 μπορεί να μην δίνονται, αλλά να περιγράφονται με λόγια. Στο δεύτερο βήμα γράφω τη στατιστική μου συνάρτηση και δίνω την κατανομή της. Στο τρίτο βήμα βρίσκω την τιμή της στατιστικής συνάρτησης, άρα αντικαθιστώ τα δεδομένα μου και βρίσκω μια τιμή για τη στατιστική μου συνάρτηση. Στο τέταρτο βήμα γράφω την κρίσιμη περιοχή, ανάλογα με τη μορφή της ητα 1. Στο πέμπτο βήμα βρίσκω τα ποσοστιαία σημεία από τους αντίστοιχους πίνακες. Και τέλος, σαν έκτο βήμα, συγκρίνω την τιμή της στατιστικής συνάρτησης με το αντίστοιχο ποσοστιαίο σημείο. Με το ποσοστιαίο σημείο. Και εκεί αποφασίζω αν ισχύει η κρίσιμη περιοχή ή όχι. Αποφασίζω αν είμαι στην κρίσιμη περιοχή. Αν είμαι στην κρίσιμη περιοχή, θα πω ότι η ητα 0 απορρίπτεται. Αν όχι, η ητα 0 γίνεται δεκτή. Πάντα το συμπέρασμά σας θα πρέπει να είναι σχετικά με την ητα 0. Απορρίπτω την ητα 0 ή αποδέχομαι την ητα 0. Δύο λόγια για την πρόβλεψη. Έστω ότι έχουμε ένα απλό κανονικό μοντέλο. Το απλό κανονικό μοντέλο είναι αυτής της μορφής. Χ ίσον μη συν ε ι, όπου μη, μέση τιμή, ενώ το ε ι είναι τα τυχαία σφάλματα. Τα χ θεωρείται ότι ακολουθούν κανονική κατανομή με μέση τιμή μη και διακύμανση σίγμα τετράγωνου. Γι' αυτό εδώ το υπόδειγμα έχω κάποιες παρατηρήσεις. Έχω τη χ1, τη χ2, τη χ. Κάθε μία από τις παρατηρήσεις έχει συμβεί σε μία δεδομένη χρονική στιγμή. Αυτές οι παρατηρήσεις είναι γνωστές. Ψάχνω λοιπόν την παρατήρηση σε χρονική στιγμή νη συν 1. Αυτή η παρατήρηση συμβολίζεται με χ0. Είναι αυτή η οποία θα συμβεί στο μέλλον. Αυτή θα συμβεί στο μέλλον. Η πρόβλεψή μου χ0 καπέλο. Είναι αυτό που πιστεύω ότι θα συμβεί σε χρόνο νη συν 1. Η πρόβλεψη γίνεται με τη βοήθεια του μέσου όρου. Υπολογίζοντας το μέσο όρο, πιστεύω ότι σε χρονική στιγμή νη συν 1 θα συμβεί ο μέσος όρος. Έχει υπολογιστεί από τη σχέση σίγμα τετράγωνου 1 συν 1 δια νη. Είναι βαρ καπέλο, το χ0 καπέλο μείον χ0, ίσον S τετράγωνο 1 συν 1 δια νη. Στην περίπτωση που το σίγμα τετράγωνο είναι άγνωστο. Για το χ0 μπορούμε να βρούμε επίσης διάστημα εμπιστοσύνης. Το διάστημα εμπιστοσύνης έχει και πάλι ένα κάτω όριο και ένα πάνω όριο γύρω από το χ0. Το κάτω όριο υπολογίζεται ως χ μέσος μείον ταφ μη πλην 1, α δεύτερα επί s αστεράκι. Το πάνω όριο χ μέσος συν ταφ μη πλην 1, α δεύτερα επί s αστεράκι, όπου το s αστεράκι είναι ίσο με s επί ρίζα 1 συν 1 δια νη.